ταξίδι αυτό που θα πάμε αγκαλιά. Σε πελάγι βαθιά μου οδηγώ την καρδιά. Θα έχει και βοριά, μα και νύχτες πανσελίνες να φωτίζουν τη δική μας στεριά. Το ταξίδι αυτό που θα πάμε μαζί, σ' ό,τι θέλω και θες μ' οδηγώ το φιλί. Θα έχει ενοχές για όλα αυτά που αφήσαμε, μα πιο τέλος δεν πονάει πολύ. Θα έχει ενοχές για όλα αυτά που αφήσαμε, μα πιο τέλος δεν πονάει πολύ. Μια αγάπη δίχως αύριο, η αγάπη αυτή. Μα σε θέλω κύμα αγριό. Φύγε, φύγε. Καλή, είσαι πολύ λίγος, ε. Φταίω εγώ που θα το μέσα και σου δώσα θάρρος. Συγγνώμη. Την αλκοόλ, την λέμπενη Χασάν. Δεν τα την πέρα τη χρήφ. Μα ακόμα τον αγαπάς, ε! Δεν σου αξίζει εσένα. Συναντήθηκα με τον Φίλιππο. Μπράβο! Αυτό είναι το ευχάριστο. Είδαμε ότι αγαπιόμαστε και ότι βλέπουμε σοβαρά τη σχέση μας. Ναι! Μην προχωρήσει με το γιο μου αν δεν είσαι απολύτως σίγουρη. Προτιμώ να πεθάνω παρά να ξαναπληγώσω τον Φίλιππο. Να είστε σίγουρος γι' αυτό. Σε βλέπω σχεδόν κάθε μέρα. Πότε? Την ώρα που πηγαίνεις στο σχολείο δεύτερης ευκαιρίας. Ναι. Εγώ δουλεύω στο ζαχαροπλαστείο δίπλα στο σχολείο. Ξέρω ότι ώρα περνάς και έχω το νου μου. Γιατί είσαι κι εσύ έτσι σκληρός μαζί του? Σε μένα το λες? Εσύ ξέρεις καλά πως τον είχα εγώ τον Μουράτ. Σαν γιο μου μπορεί και παραπάνω. Να προσέχεις τα μάτια σου 14. Να μην έχουμε πάλι καμιά παρεξήγηση, ε. Τι κάνει το ζευγαράκι? Ετοιμάζουμε τη λίστα με τους καλεσμένους. Εννοείται ότι θα είσαι παρόν. Ναι, θα έρθω με τη Χριστίνα. Δεν το κατάλαβα αυτό. Ή θα έρθουμε μαζί, ή θα πάμε για μπόλι. Διαλέξτε. Παραδέξου ότι έχασες. Ο Φίλιππος την αγαπάει, είναι δεμένος μαζί της. Τέρμα! Με συγχωρείς, αλλά εγώ δεν μπορώ να συνηθίσω στην ιδέα. Τι ώρα θα είσαι έτοιμη, κοριτσάκι? Τι θα φορέσεις? Ξέρω εγώ. Μάλλον ένα μοβ πουλόβερ με την τζιν μου τη φούστα. Τιμηνή, πολύ προκλητικό μου ακούγεται. Να σου πω κι εγώ κάτι προκλητικό? Σταμάτα. Απόψε είπαμε θα πάμε σινεμά. Και γιατί θα πάμε μια βόλτα στο σπίτι να καθίσουμε λίγο? Κόφτο! Τι έπαθες? Κάποτε ήσουν καλό παιδί. Εσύ με χάλασες. Ετοιμάσου. Θέλω popcorn. Θέλει popcorn η μπέμπα. Έλα, άντε, πάμε. Να σε σένα, ναι. Να σε λιασίωσαν. Η γύγη μου. Γουζούν με... Αχ, αγόρι μου. Από τη μέρα που γύρισε ο Χασάν ανησυχώ. Τις νύχτες βλέπω άσχημα όνειρα. Σώπα, μάνα, σώπα. Πες μου. Τον είδες, σε βρήκε? Φοβάμαι την ώρα την κακιά. Μην ανησυχείς, τίποτα δεν θα συμβεί. Αυτή η ιστορία έχει λήξει. Εκείνος γυρνάει και λέει ότι σε είδε μεθυσμένο. Ότι πίνεις. Ψέματα. Μην ακούς τι λέει ο καθένας. Το ξέρω εγώ, έπεφτα στη φωτιά. Ο Μουράτ αλκοόλ είναι ποτέ δυνατόν? Έτσι. Ό,τι και αν ακούσεις,
Ό,τι και αν σου πούνε, να ξέρεις ότι εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να το κάνω αυτό. Μα το γιο μου δεν ξέρω. Ο πατέρας τι κάνει? Και εκείνος είναι πικραμένος με αυτά που ακούγονται. Σε έχει όμως συνέχεια στο μυαλό του, σε νοιάζεται. Αλλά τα βαστάει μέσα του. Δεν μπορεί να κάνει αλλιώς. Εκείνος πρέπει να δείχνει αυστηρός. Μπούγερου! Γέγγετζιε! Μερχαμπάμτζα. Μπούρδε να πει γιος σου. Επιμτέ, ναι, για πτεγημή μισό ρου γιος σου. Μπαμπά, μιλή γιος μου. Άμπνε πισέ ίσο η λέμε. Υγή για πμιο σου, γέγγε. Μιλή γιος σου εκεί. Ακουθιέ. Ας το κρέας και φύγε. Ήρθα να δω τη μάνα μου, αυτό δεν αφορά κανέναν. Όλους μας αφορά, Μουράτ. Αυτά να τα σκεφτώσουν πριν, όταν ακόμα... Πίνεις. Τι λες τώρα, πώς σου ήρθε αυτό? Όχι, ποτέ. Δεν με γελάς εμένα. Ξέρω καλά πως βρώμο κοπάνε όσοι πίνουν αλκοόλ. Τι λέγε μου? Ας τον μάνα... Δεν ξέρει. Ντροπή σου. Και πότες και ψεύτης. Δύο φορές αμαρτωλός. Όχι, δεν είναι ο Μουράτ. Να δω τι άλλο θα κάνεις, Μουράτ. Να δω που θα φτάσεις. Εσύ, παιδί μου, γιατί? Όχι, μάνα, κατάλαβε λάθος. Ακόμα και αυτό έκανες, παιδί μου. Όχι, άκουσε με. Μίλες ψέματα. Σε καταλαβαίνω. Έπαθες πολλά. Δεν είχες που να πιαστείς. Δεν ήξερες τι έκανες. Αλλά τώρα θα μου δώσεις το λόγο σου. Δεν θα το ξαναβάλεις στο στόμα σου. Να γίνεις πάλι όπως παλιά. Ο καλός Μουράτ. Ο πιστός. Ναι, μανά. Θα το κάνω. Έτσι, γεια μου. Υποσχέσου το στη μάνα σου. Κλάψε, γεια μου. Κλάψε να πάρεις δύναμη. Ναι. Τώρα έχω εγώ υπάλληλο ή να το κλείσω το μαγαζί? Λάζαρε. Τι μου κάνεις, βρε? Πού είσαι εσύ? Μας ξέχασες. Όχι, σας έχω συνέχεια στο μυαλό μου. Λοιπόν, πριν από λίγο έγραψα μια πινακίδα. Ζητείτε υπάλληλος. Λέω, δεν γίνεται, θα την πάρω τηλέφωνο. Σε επιθυμήσαμε πολύ. Πες μου τα νέα σου. Πολλά. Έχουν έρθει τα πάνω κάτω. Ευχάριστα. Για λέγε να χαρώ κι εγώ, ο μαύρος εδώ πάνω στο βορρά. Τα ξαναβρήκαμε το Φίλιππο. Τι να σου λέω τώρα, μεγάλη ιστορία. Είμαι ευτυχισμένη, Λάζαρε. Είμαι πολύ καλά. Τι θα πάρετε? Αργότερα, περιμένω παρέα. Πώς είναι, Ελδίν? Μοιράς και τσικτή. Αφεντέρση. Ο νεμλή Ντεήλ. Μπουγιούρ. Δύο μπακλαβάδες. Μπακλαβά μπιζίν μπάστενετε. Μπέν για πηγερούν. Ναι, ζα μαντάμ περιφαρούν. Παστά να σητέ τσαλισιγιώσουν. Για κλάρσε η καλτήρ. Είσαι ευχαριστημένος? Ναι, πολύ. Αν και μένα το όνειρό μου είναι να ανοίξω δικό μου μαγαζί.
Εργαστήριο και ζαχαροπλαστείο μαζί. Μπορείς να το κάνεις. Την τέχνη που ξέρεις. Πολύ καλά. Από 15 χρονών δουλεύω στα γλυκά. Στην αρχή με τον πατέρα μου, μετά με τον θείο μου. Ευχαριστώ. Τάτ Πακαλέου, Βασίλ. Τσοκ, Γιουζέλ. Χαρικά. Αφού το θέλεις τόσο πολύ, γιατί δεν προχωράς? Να ξέρεις. Είναι μια απόφαση. Θα την πάρεις. Το σχεδιάζω, αλλά δεν είναι τόσο εύκολο. Θέλει σκέψη. Σκέψη και αποφασιστικότητα. Τώρα πρέπει να το προχωρήσεις, πριν κάνεις οικογένεια. Και έχεις υποχρεώσεις, μετά θα είναι πιο δύσκολο. Ναι, έχεις δίκιο. Το σκέφτομαι κι εγώ, αλλά διστάζω. Έτσι αποφασιστική είσαι πάντα. Εγώ αποφασιστική? Εγώ έτσι σε βλέπω. Δεν ξέρω, ίσως να έγινα τον τελευταίο καιρό. Και πώς έγινε αυτό? Μεσολάβησαν αρκετά, δεν τα ξέρεις. Δεν ξέρω τώρα τι ακριβώς εννοείς. Δεν έχεις μάθει την ιστορία με τον Μουράτ? Ναι, βέβαια. Αλλά δεν θέλω να μιλήσουμε γι' αυτά. Προτιμώ να μιλήσουμε για μας. Κι εγώ το προτιμώ. Αλήθεια, πες μου κι άλλα για το μαγαζί. Πού θες να το ανοίξεις, τι σκέφτεσαι? Πρώτα-πρώτα έχω σκεφτεί το όνομα. Δεν το έχω πει σε κανέναν. Ισπαχάν. Πολύ ανατολικό είναι. Αυτό θέλω. Να θυμίζει σερμπέτι. Γλυκά ταψιού. Συγγνώμη. Αλήθεια, συγγνώμη. Τι λες ρε, εγώ πρέπει να ζητήσω συγγνώμη. Εσύ γιατί να ζητήσεις? Εγώ πήγα γυρεύοντας. Αφού ήξερα από την αρχή ότι είναι κολλημένος μαζί σου, ότι δεν σε ξεπέρασε ποτέ. Ήταν φανερό. Αλλά βρεθήκαμε. Στην αρχή ήταν λίγο φιλικά, λίγο αλλιώς. Και έγινε ό,τι έγινε. Έτσι συμβαίνει συνήθως. Ποτέ δεν ξέρεις που θα βγει μια συνάντηση. Εκεί ήταν που την πάτησα. Για μια στιγμή πίστεψα ότι θα μπορούσα να τον κερδίσω. Μετά από τόσες ιστορίες με άσχετους γκόμενους, πίστεψα ότι θα μπορούσα κι εγώ να κάνω μια σχέση που θα κρατήσει. Να σπάσουμε το φράγμα του τριμήνου. Φέρθηκα εγωιστικά. Το ξέρω. Μα ούτε κι εσύ τον είχες ξεπεράσει. Άρα, Χριστίνα, συγγνώμη. Σ' αγαπάω πολύ. Και θέλω πραγματικά να είσαι ευτυχισμένη. Πώς ήρθαν έτσι τα πράγματα? Δεν φταίς εσύ. Φταίω. Δεν έπρεπε να χωρίσω τον Φίλιππο. Και από τη στιγμή που τον χώρισα, δεν έπρεπε να γυρίσω σε αυτόν. Λες και ξέρουμε τι είναι το σωστό σε αυτές τις ιστορίες. Αλλά τον αγαπάς. Ναι, τον αγαπώ. Νιώθω πολύ δεμένη μαζί του. Να τον αγαπάς πολύ. Είναι εξαιρετικό παιδί και πολύ ευαίσθητο. Είμαι σίγουρη ότι μπορείς να τον κάνεις ευτυχισμένο. Ναι, το ξέρω. Είμαστε πολύ καλά μαζί. Λοιπόν, έχεις τίποτα να φάμε? Άντε, γιατί με την τόση συγκίνηση μου άνοιξε η όρεξη. Άντε, Ανλάτ.
Is met zijn lille nier. Και τζεκτέν σε βίγιορ. Ναι, ζαμάν για τη σουτή. Γιορούμ για παντζάξαν, αν λάτμι γιορούμ. Πολύ γιάπημα. Ο νούκιου του Λέμετικ. Αυτός τη βλέπει σοβαρά τη σχέση. Θα σου πω και κάτι και μη γελάσεις. Αυτή η σχέση έχει μέλλον. Βλέπεις αυτή τη γραμμή, από τη μία άκρη μέχρι την άλλη. Και τι είπα να πει αυτό? Δεν ξέρω. Μπορεί μέχρι και γάμος. Τι άλλο βλέπεις? Δεν σου φτάνουν αυτά? Όχι, λέω αν βλέπεις τίποτα άλλο. Από σένα εξαρτάται. Τι άλλο θες? Για τον Μουράτ. Για αυτόν τι βλέπεις? Τρελή είσαι, μωρή. Τι να δω? Ακόμα τον σκέφτεσαι? Έχετε κλείσει άλλο ραντεβού με τον Ισμέτ? Ναι, θα έρθει αύριο να με πάρει από το σχολείο. Έτσι, μπράβο. Και μην πηγαίνεις με αυτά τα μούτρα. Σου είπε ότι με ετοιμάζεται να ανοίξει αχαροπλαστείο και εργαστήριο δικό του. Ναι, αλλά είναι σαν παιδί. Δεν τον βλέπω να το παίρνει απόφαση. Διστάζει. Έτσι είναι οι περισσότεροι άντρες. Μια μπρος, μια πίσω. Θέλουν μια γυναίκα να τους κουνήσει. Και ο πατέρας σου πώς θα άνοιξε το μαγαζί? Η μάνα σου δεν τον έσπρωξε? Τι έχετε κανονίσει? Πότε θα έρθει ο Φίλιππος να το δούμε και να κουβεντιάσουμε? Ξέρω εγώ, να του πω να έρθει το άλλο Σάββατο. Καλά, μπορεί να έρθει και αυτό. Εμείς εδώ θα είμαστε. Ωραία λοιπόν, ας πούμε γι' αυτό. Μάνα και κόρη, δεν κρατιόσαστε. Ας έρθει λοιπόν να το δούμε. Για να προλάβω να αλλάξω και κουρτίνες. Μόνο ασπρίσματα μη μου πεις να κάνω. Έλα στις κρυάδες. Και να δεις που ετοιμάζει την κόρη σου να πάει αύριο. Μαμά, σταμάτα. Για να ακούσω. Την έχει καλέσει ο πατέρας του Φίλιππου σε δεξίωση. Σε τραπέζι να πούμε. Δεν είναι το ίδιο. Και ποια είναι η διαφορά? Και εκεί για φαΐ δεν πάνε? Λες και κατέβγες χθες από το χωριό, αγάπη μου. Για γούρι το έχετε να τσακώνεστε? Ο πατέρας σου, οι κρυάδες του. Λέω για το Σάββατο να φτιάξω φρικασέ. Θα το αρέσει του παιδιού? Θα τον ρωτήσω. Μην το ξεχάσεις. Αλλιώς θα του πάρουμε σουβλάκια. Ας τις κρυάδες. Και κοίτα να ξυλωθείς να πάρουμε καινούργια ποτήρια, γιατί αυτά που έχουμε δεν είναι για επίσημο γεύμα. Εντάξει. Καλά είναι αυτά. Λοιπόν, ψάχνω μια κοπέλα εδώ για το μαγαζί, μέχρι να μου γυρίσει υπάλληλος που έχω. Εγώ μπορώ. Είμαι φοιτήτρια εδώ και έχω ελεύθερο χρόνο. Α, πολύ ωραία. Λάζαρε. Ναι, με συγχωρείς, μισό λεπτό. Επιστρέφω. Κοπελίτσα. Τώρα θα δείξει η δοκιμασία με το κατουστάρικο.
ξαφνικά. Τι έγινε, τι άλλαξε? Έλα, πες μου αν ξέρεις κάτι. Ναταλία, ετοίμασε κάτι να τσιμπήσουμε. Κουκλάρες σήμερα. Έβαλα και τα σκουλαρίκια σου. Πάμε. Ναι. Πολύ ωραία. Δεν έχει χοιρινό, ε. Μπράβο, Ρωσάκη. Άλλο ένα ποτήρι, σε παρακαλώ. Τι πίνεις? Τα έχασα όλα σε ένα λεπτό, Λάζαρε. Έπρεπε από κάπου να πιαστώ. Προσπάθησα να το σταματήσω, αλλά... Καλά, εσύ έπαιζες ολόκληρο θέατρο. Έλεγες του κόσμου τις δικαιολογίες για να μην το βάλεις στο στόμα σου. Και τώρα πίνεις. Τέλος πάντων, πες μου γιατί η Χριστίνα μιλάει καθόλου για μένα. Όχι. Τίποτα, ούτε ότι με μισεί, ούτε... Όχι καθόλου. Μην πίνεις απότομα, θα σε χαλάσει. Άστο, με βοηθάει έτσι. Εσύ, τι κάνεις? Τι να κάνω, χάλια είμαι. Η κατάσταση δεν μπορούσε να είναι χειρότερη. Έλα, πες μου, τι άλλο σου λέει η Χριστίνα? Αυτά, τι άλλο? Κάτι μου κρύβεις εσύ, έτσι? Έλα, πες το, την άνοιγα, θα τα αντέξω, πες το. Πες το. Στην υγειά σου. Έτσι δεν είναι υπότες. Θα ξαναβρει και με τον Φίλιππο, έτσι? Τι λες τώρα, πού σου ήρθε αυτό? Τσίμπα τώρα που είναι ζεστά, γιατί με... Ναι ή όχι? Δεν έχω ιδέα. Τα ξαναφτιάξανε. Σου λέω, δεν ξέρω. Δεν ρωτάω κιόλας, μη βρω κανένα μπελά. Όχι, αυτό δεν το περίμενα. Ήξερα ότι ήθελε να ξεφύγει, ότι θα έκανε τα πάντα, αλλά... Όχι αυτό. Θέλεις να μιλήσουμε καθαρά, αντρίκια? Τον αγαπάει η Μουράτ. Αυτή είναι η αλήθεια. Ψέματα. Ναι. Κάνουν σχέδια για το μέλλον. Λένε ότι θα παντρευτούν. Πότε? Αργότερα. Αλλά το έχουν πει ήδη στους γονείς τους. Από ό,τι βλέπεις, το πράγμα πια είναι επίσημο. Με μισή, ε. Δεν μιλάει για σένα. Καλησπέρα. Καλώς τους. Γεια σας. Πώς είσαι? Καλά. Αλήθεια είμαι. Το βλέπω. Σας ευχαριστώ πολύ. Για επιτυχίες και τέτοια δεν εύχομαι τίποτα. Δεν το έχετε ανάγκη. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά, Χρυσό μου. Γιώτα μου. Περάστε. Α, Χριστίνα, να σου γνωρίσω από εδώ τον κύριο Ευστράτογλου. Γεια σας. Ο κύριος Ευστράτογλου είναι φίλος και συνεργάτης τουλάχιστον 30 χρόνια τώρα. Κρύβει χρόνια, 33 ακριβώς. Η Χριστίνα είναι φοιτήτρια νομικής και σε λίγο καιρό το νέο μέλος της οικογένειάς μας. Σταματήστε, με κάνετε και κοκκινίζω. Είστε πολύ τυχεροί, Δεσποινής. Δεν ξέρω από γαμπρό, αλλά από πεθερό κάνατε διάνο. Λοιπόν, ας την αφήσουμε την Χριστίνα, γιατί βλέπω το Φίλιππο και έχει κατεβάσει μούτρα. Χάρηκα πολύ. Και εγώ, Δεσποινής. Πολύ χαριτωμένο, κόριτσι. Όχι, για να δεις τι κοπέλες βάζουμε εμείς στην οικογένεια.
Πολύ οικειότητα με τον πατέρα μου. Υπάρχει συμπάθεια. Ενώ με τη μητέρα σου. Μου έκανε εντύπωση η άνεσή σου. Και η δική του δηλαδή. Λες και βρεθήκατε προχθές. Τι περίμενες δηλαδή. Έχεις να το δεις 3 μήνες περίπου. Πάμε να πιούμε κάτι. Ευχαριστώ. Πλήτης. Όχι. Λίγο. Εντάξει, λιγάκι. Πώς σου φαίνεται η μέλουσα νύφη μας? Τι να σας πω εγώ, ούτε που την ξέρω την κοπέλα. Η διάστησή σου τι λέει? Φαίνεται οπωσδήποτε πάρα πολύ συμπαθητική. Είναι και γλυκιά και χαμηλών τόνων θα έλεγα. Αλλά όταν χρειάζεται δυναμική με προσωπικότητα. Αυτό δεν είναι καλό? Ναι, ίσως, αλλά με φοβίζει. Αυτοί οι άνθρωποι δεν κάνουν συμβιβασμού στη ζωή τους. Ζητάνε πολλά από τον εαυτό τους και από τους άλλους. Τελικά η μητέρα σου δεν θα με συμπαθήσει ποτέ. Σιγά σιγά με τον καιρό θα συνηθίσει. Στην κουβέντα που κάνατε, πώς σας φάνηκε? Με εγωίτευσε. Ήταν ειλικρινής, τολμηρή. Αν μείνει με τον Φίλιππο, θα είναι ιδανικό ζευγάρι. Και τότε τι είναι αυτό που σας φοβίζει? Δεν ξέρω. Είναι μια κοπέλα που μπορεί κάθε στιγμή να ακούσει την καρδιά και όχι τη λογική. Εσείς, τι ακούτε συνήθως? Την καρδιά ή τη λογική? Ακούω την καρδιά, αλλά αποφασίζω με τη λογική. Σας φαίνεται. Τι σημαίνει αυτό? Δεν ξέρω. Αν είστε ευχαριστημένος, τότε... Έλα, πάμε, ήρθε η Δέσποινα. Συγγνώμη. Καλή. Δέσποινα μου, τι κάνεις? Πάρα πολύ που σας βλέπω. Να πηγαίνω τώρα. Είσαι καλά? Μια χαρά. Τι κάνεις? Κλαις? Ω Παναγιά μου. Πες ότι είναι αποχαιρετισμός για την αγάπη και το όνειρο. Νομίζω ότι απόψε έχασα κάθε ευκαιρία, Λάζαρε. Ξέρεις ένα τραγούδι που λέει «Βορντούν κοιτήν ενσαυσές Ήτσι μη τσιν γιάνμιο»? Δεν καταλαβαίνω, αλλά νιώθω. Έχεις πόνο? Κανένας δεν καταλαβαίνει. Δεν πειράζει, ούτε εγώ καταλαβαίνω. Έλα, κάθισε. Ναταλία, ένα νερό. Ξέχασα να σου πω. Με πήρε ο Λάζαρος. Ψάχνει για κοπέλα. Πάλι το κόλπο με το κατοστάρικο. Ναι, κλασικά. Δεν έχω επιθυμήσει. Το είσαι πει για μας? Φυσικά. Χάρηκε πολύ. Τρελάθηκε. Πάρ' τον ένα τηλέφωνο να του κάνουμε πλάκα. Συγγνώμη για όλα, Λαζαρέ. Για όλους αυτούς τους μήνες και τα ψέματα. Ήσουν πραγματικός φίλος. Μην της πεις ότι ήρθα. Ότι με είδες έτσι. Και αν ποτέ το φέρει κουβέντα, πες της, ήμουνα μια χαρά, ε. Με συγχωρείς, μισό λεπτό. Ναι. Πάρε κάποιον που θέλει να σου μιλήσει. Έλα, Λάζαρε, τι κάνεις? Αγόρι μου, τι μου κάνεις, φίλε μου? Πώς θα πάτε εσείς? Εμείς μαζί δεν κάνουμε και χώρια δεν μπορούμε. Μεγάλος ο γιος σας. Βέβαια, τώρα πια. Φίλιππε, σε παρακαλώ. Χάρηκα πολύ που σ' άκουσα. Φιλάκια στην Αταλία. Έλα. Τι έκανες τελικά με υπάλληλο? Εντάξει, πήρα μια κοπέλα. Καλή είναι. Δεν μπορείς να μιλήσεις, έχεις κόσμο. Ναι, όχι. Εδώ με ένα φίλο κουτσοπίναμε. Όχι, από την Ξάνθη. Πιο έξω. Τι άλλα νέα εσύ? Τι λες?
Άντε, να μην σε κρατάω άλλο. Τι έπαθες, έχεις πιει? Όχι, εγώ ο άλλος. Η Χριστίνα, ναι. Τι λες και εσύ τώρα? Να της μιλήσω, σε παρακαλώ. Ας το τηλέφωνο, δώσε το τηλέφωνο, σε παρακαλώ. Σε τι μιλάς? Πού είσαι, Λάζαρε, μ' ακούς? Σου μιλάω. Σ' ακούω. Ποιος είναι? Εγώ είμαι ο Πέτρος, ο Μουράτ. Μην το κλείσεις, Χριστίνα, θέλω να ακούσω τη φωνή σου, την ανάσα σου. Μια κουβέντα σου και ας είναι βρισιά. Δώσε το τηλέφωνο, σε παρακαλώ. Έλα, με συγχώρεις, αλλά είναι μεθυσμένος. Δεν ξέρει τι κάνει. Μεθυσμένος? Μα αυτός ποτέ δεν... Βρε, είναι σκρίμα, σου λέω. Δηλαδή, άρχισε να πίνει. Πού να σε εξηγώ τώρα, μια άλλη φορά. Είσαι καλά? Είναι τελείως χαλιά. Αυτό θα πει αγάπη. Αυτό ο Λάζαρος θα πει καταστροφή. Το ίδιο λέμε. Τι έλεγε ο Λάζαρος? Τίποτα. Τα γνωστά. Δεν μου πας τελικά για το Σάββατο, μεσημέρι βράδυ? Μεσημέρι. Ή μάλλον όχι. Καλύτερα βράδυ. Να προλάβουν να ετοιμάσουν. Ξέρεις τώρα τη μάνα μου. Μέχρι και κουρτίνες θα αλλάξει. Δηλαδή, τι θα μαγειρέψει? Φρικασέ. Τι, δεν σ' αρέσει? Όχι, μ' αρέσει το φρικασέ. Τον πατέρα σου σκέφτομαι. Όχι, έχει αλλάξει. Σε συμπαθεί πολύ. Έλα. Ναι, χάρηκε που θα έρθει στο σπίτι μαζί μας. Πώς έτσι? Κατάλαβε πόσο σε αγαπώ. Και από τη στιγμή που είμαι εγώ καλά, είναι και αυτός χαρούμενος. Φιλιππέ, θες πραγματικά να έρθεις να δεις τους δικούς μου? Βιάζομαι να με αποκαταστήσεις. Το φρικασέ είναι αυτό που σκέφτομαι. Πάμε. Βαρέθηκες? Όχι. Ξαφνικά πνίγομαι. Πού γουστάρεις? Όπου θες. Δεν έχει σημασία, αρκεί να είμαστε μαζί, οι δυο μας. Έλα, φεύγουμε. Πάμε σπίτι σου. Πάω να φτιάξω καφέ. Όχι τώρα. Μετά. Φαντάζομαι τα μούτρα της μάνας μου. Μη μου μιλάς για αυτήν. Μ' αρέσει να παίρνεις πρωτοβουλίες. Γιατί εσύ είσαι. Δεν είμαι εγώ. Είναι στιγμές που είμαι άλλη. Αρέσει και αυτή και η άλλη. Δεν την ξέρεις. Ούτε κι εγώ. Ωραία.
petit garçon chat Roderick quand elle part en voyage. Philomène aime le bruit du boldo sur le carrelage. Roderick, quant à lui. Τι έγινε, πού είναι η Χριστίνα? Αφού σου είπε το παιδί ότι θα πάει στη δεξίωση. Έλα να καθίσεις λίγο κοντά. Δεν θέλω. Έλα. Τέκρα Φιλιππός λαμπελεκτέγεμες. Είναι λαμπελίγερ μου σου. Ni bukadarsa seyyus. Hiç. Sadece beklemiyordum. Ben sana evlenme çıkarını bile söylerim ki. Ne arvonyastikan. Ti etimazunde. Εγώ τα είχα προβλέψει. Άλλωστε είναι και τα λεφτά του τύπου στη μέση. Όχι, όχι. Δεν είναι ευθυνή. Αν δεν είναι ευθυνή, τότε τον αγαπάει. Δεν ξέρω ποιο είναι καλύτερο και ποιο χειρότερο για σένα. Δεν έχει σημασία. Αρκεί να είναι καλά και που βρίσκεται. Τώρα σε εντάξει. Άλλωστε, όλοι είχαμε δει ότι ήταν μια σχέση με ημερομηνία λήξης. Ναι, όλοι. Εκτός από μένα. Αρκετά. Καλά έγινε. Άρη. Γύρωμαι και στη γύρω. Βασικά ζαμάν. Ξέρεις, την πίστευα μέχρι τελευταία στιγμή. Ήξερα ότι είναι μακριά μου. Δεν μιλούσαμε. Αλλά κάτι μέσα μου έλεγε ότι... Ότι τι. Ότι ίσως γίνει κάτι. Ίσως τα γνωρίσει όλα, να τα αλλάξει όλα. Να κάνει τι. Δεν ξέρω. Να κάνει τι. Χίτς πισέι. Πόσφαιρα. Τον σόν μου. Μπονό, ουνούτ. Πόλη σι έλα, άγι. Τι λες, σε πάω. Άστο, θα πάρω ταξί. Είστε καλά.
κανένα, μη μιλάς πια για μένα. Μην το πεις πουθενά, πως σε βλέπω ξανά στα κρυφά, πως ακόμα πεθαίνω για σένα. Το έχει δείξει ο καιρός, κάθε φίλος μας είναι εχθρός. Φίλα με ξανά, με κλειστά τα μάτια, νύχτες πρωινά, μέσα μου κυλάς, γίνομαι κομμάτια όταν με φιλάς. Η αγάπη αυτή, το πιο γλυκό μου λάθος, το έχω δει τις νύχτες που με γες. Κι αν κάποιοι λένε έγκλημα το πάθος, ας το πληρώσω 12 ζωές. Η αγάπη αυτή, το πιο γλυκό μου λάθος, το έχω δει τις νύχτες που με γες. Κι αν κάποιοι λένε έγκλημα το πάθος, ας το πληρώσω 12 ζωές. Κανένα μη μιλάς πια για μένα, θα μας βγει σε κακό. Έλα πες μου κι εσύ σ' αγαπώ, για να'ρθουν φωτισμένα τα τρένα, να μας πάνε εκεί που δεν μπαίνει η καρδιά.